σταυροξύλινο σπιτάκι για 6 άτομα μέσα στο δάσος και με 50 ευρώ. Μα φυσικά στο δασικό χωριό, στη λίμνη Πλαστήρα και στο Μένουμε Ελλάδα. Μέσα στο ψυγείο σου κρύβεται ένας νέος τρόπος ζωής. Γιατί τα πολύτιμα φυσικά συστατικά που αναζητάει ο οργανισμός σου έχουν επιτέλους και τη γεύση που θα ήθελες. F-Zin από την Αμίτα με μήλο, πορτοκάλι, ασβέστιο και βιταμίνη D για γερά κόκαλα. F-Zin από την Αμίτα, κάθε μέρα και καλύτερα. Μην χάσετε αυτή την Τετάρτη και κάθε Τετάρτη το καταξιωμένο περιοδικό Κυνήγι μαζί με την απογευματινή. Τα καλύτερα θέματα για όλα τα θυράματα. Τα πιο δημοφιλή κυνηγόσκυλα. Αναλύσεις για όπλα, φυσίγγια και εξοπλισμό. Και μαζί δώρο ένα συναρπαστικό VCD με κυνήγι αγριογούρουνου. Περιοδικό Κυνήγι κάθε Τετάρτη με την απογευματινή. Εξηγήσεις από τη SCAG με νέα ετικέτα διπλής όψης. Δεν χάνετε, δεν σκίζετε. Και με σελίδοδείκτη. Τετράδια σούπερ διεθνές και εξηγήσεις μόνο από τη SCAG. Και όπως πάντα, χωρίς κάδμιο. Η Ευρωμπασκετούπολη επιστρέφει και συνοδεύει την εθνική ομάδα στη νέα της περιπέτεια. Από τις 7 μέχρι τις 20 Σεπτεμβρίου, pre-game των αγώνων της Ελλάδας στη ΝΕΤ και σύνοψη της κάθε αγωνιστικής ημέρας στις 12 τα μεσάνυχτα στη ΝΕΤ 1. Απευθείας συνδέσεις με την Πολωνία, αποκλειστικό ρεπορτάζ, ανάλυση των αγώνων με καλεσμένους στην Αθήνα, εικόνα και σύνοψη όλων των αγώνων της διοργάνωσης για πρώτη φορά. Σας περιμένουν καθημερινά ο Παναγιώτης Περπερίδης και ο Παντελής Βλαχόπουλος. Και σε αυτό το Ευρωμπάσκετ όλα θα παίζουν στην αγαπημένη της ΕΡΤ, στην Ευρωμπασκετούπολη.